Πούτιν. Και ο Πούτιν κοινός με δύο κουβέντες είπε, το Πούτιν-Πουτινιές δεν γίνονται αγαπητοί φίλοι. Και ενώ εμείς θα μπορούσαμε σε όλα μας τα εθνικά θέματα να αναγκάσουμε τον Πούτιν να μας στηρίζει, τι κάνουμε, ασχολούμαστε με το TVD. Τέλος. Απευθύνομαι σε όλους εσάς που δεν μας τάσετε. Κουτόφορτο. Που δεν τρώτε τα ραμά ούτε στείνετε κουκούτσια. Απευθύνομαι σε όλους εσάς που έχετε μέσα στην καρδιά σας την Ελλάδα. Που έχετε μέσα στην καρδιά σας το δίκτυο. Απευθύνομαι σε όλους και όλες εσάς που δεν μασάτε ρε παιδί μου, δεν μπορεί να σου πασάρουν κάτι και ασχολείται με αυτό και να μην βλέπεις την πραγματικότητα τι φαίνεται τώρα. Είναι τυχαίο το θέμα του DVD που προέκυψε με το ταξίδι Καραμαλή στην Τουρκία, που προέκυψε με τις συνομιλίες, τις τελικές λέει, που έχουμε με τους Τουρκιανούς. Είναι τυχαίο αυτό. Είναι τυχαίο που προέκυψε τώρα που προσπαθούν μερικοί να ακυρώσουν τον αγώνα που Βουλγάς Αλεξανδρούπολης που είναι αυτή του Βλαδίμηρος. Έχει αγριεύσει ο Βλαδίμηρος, παιδιά. Έχει αγριεύσει, πήγε ο ίδιος στη Βουλγαρία και λέει υπογράψτε τώρα, αλλιώς τι θα κάνεις ο Βλαδίμηρος. Ή ο Βλαδίμηρος ήταν τάγκ, ή ο αγωγός ήταν τάγκ. Όταν γελάει ρε παιδιά, λοιπόν, θέλετε να μάθετε τι παίζετε τώρα στον κόσμο. Μόνο 19 ευρώ. Μόνο 19 ευρώ. Σηκωθείτε από καρέκλες, διβάνια, κρεβάτια, πολυθρόνες και δείτε τι παίζετε. Ώστε με το μυστικό τρίκο, για να δείτε αγαπητοί φίλοι, πώς αυτοί που φαίνονται εχθροί μπορεί να έχουν το ίδιο αφεντικό. Θέλω να παίξω ένα βίντεο, πολύ σημαντικό, μπορεί κάποιοι να το είδαν στο παρελθόν, από συνέντευξη που μου έδωσε άνθρωπος που δούλευε σε εταιρεία του Bin Laden για πράγματα που άκουσαν τον ίδιο τον Bin Laden, όταν ο Bin Laden δεν ήταν σπηλιές, τρομοκράτης που είναι τώρα, αλλά ο άνθρωπος δούλευε εκεί σε εταιρείες κτλ. Για δείτε κάτι περίεργα πράγματα, ποιους χρηματοδότησε σε εκλογές στην Αμερική ο πάμπλουτος Bin Laden, παίξε. Το δίκτυο που είχε σχέσεις Bin Laden. Βεβαίως. Ναι. Και το πατέρα μου θα ήταν εσείς και εγώ ήξερα και έλεγα ότι υπήρχε ας πούμε κάποια σχέση ας πούμε δηλαδή με την κουβέντα τους και τι ακριβώς ήταν αυτά τα οποία ας πούμε κάνανε ή είχαν, δεν αναφέροντα ποτέ, αλλά από ανθρώπους τους οποίους ήταν πιο κοντά στον ίδιο, μας λέγανε ότι οι επιχείρησεις αυτές είναι πάρα πολλές και όχι μόνο κάποιες περιπετειές, είναι πάρα πολλές σε διάφορα ευρήματα, σε διάφορες άλλες επιχειρήσεις. Που είχατε με ποιο τρόπο να φέρετε και την σαν επένδυση αυτό που ξυλοδοτούσε. Ήταν μια επένδυση κερδοφόρα ή κερδοφόρα, ήταν σίγουρο. Αυτό ειδικά ήταν ένα σημείο που μου έκανε φοβερή εντύπωση στην ίδια συζήτηση που είχαν για τον Μάικ Κάκη. Είχε επιλέξει ότι εγώ ξέρω τι πληρώνω και τα πληρώνω. Δεν πληρώνω για να χάσω. Δηλαδή, εναντίον του Βουδάκη. Ναι, αλλά είπαμε ότι τους αντιπάλους του Βουδάκη τους στέλνανε, από ό,τι φάνηκε, το Ισραηλής καταγωγής λόμπι, το Εβραϊκό λόμπι της Αμερικής. Επομένως, ο Bin Laden, σαν να συμφωνεί